Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μαγικό και όπως είδατε η επιστροφή της Πάπιας Καρολίνα. Ναι, ακόμα μια επιστροφή πλάσματος, αλλά και η τελευταία, δεν έχω δώσει κάτι άλλο κάπου που να έχω σκοπό να το πάρω. Λοιπόν, αυτή την είχα δώσει σχεδόν μισό χρόνο, όμως δυστυχώς δεν πουλιόταν εκεί που την είχα δώσει. Όχι, δεν την είχα δώσει εκεί που είχα δώσει και τα περιστέρια Ρώμης. Εκεί αν την είχα δώσει πιστεύω βασικά θα είχε ήδη πουληθεί. Αλλά τέλος πάντων, δεν ήταν πολύ εμπορεύσιμη εκεί που την πήγα τελικά. Και μετά από πολύ καιρό σκέφτηκα να την ξαναπάρω. Την είχα πάρει αρχικά την πρώτη φορά που την πήρα για υβρίδιο με πρασινοκέφαλι, όμως δεν ζευγάρωνε η αλήθεια είναι μαζί τους. Πιο πολύ κόλλαγε με κότες όπως είχα πει. Τώρα δεν ξέρω, οι πρασινοκέφαλοι που έχω είναι άλλοι. Τότε οι πρασινοκέφαλοι που είχα μαζί τους ήταν πιο μεγαλόσωμοι. Αυτοί που έχω είναι κανονική άγρια. Είναι πιο μικρόσωμοι, μπορεί να νιώθει πιο άνετα μαζί τους, τι να πω. Οπότε θα προσπαθήσω του χρόνου ακόμα μία φορά να κάνω υβρίδια με αυτά, να δω τι θα γίνει. Και αν δω ότι δεν συνεργάζεται, τι να πω. Μπορεί να τη δώσω ξανά, αλλά σε μέρες που να ξέρω ότι θα πουληθεί πιο εύκολα. Γιατί εντάξει, σκοπός είναι όταν δίνω ένα πλάσμα να το δίνω για να φεύγει, όχι για να το ξαναπαίρνω. Το συγκεκριμένο δηλαδή, άμα είχε πουληθεί και ήξερα πως είχε φύγει πια από το μαγαζί, δεν θα με πολύ ένοιαζε να το πάρω πίσω. Δεν είναι ας πούμε πως ο περιστέριο Ρώμης που είχε άλλη αξία ή τα ασύλ που είδατε χθες. Τέλος πάντων. Τώρα ήταν λίγες μέρες που την πήρα, αλλά δεν είχα κάνει βίντεο, είχα ξεχαστεί με τις δουλειές με τους μεγάλους ενόσμους που έχουν έρθει. Μια κατασκευή για τις πάτες που κάνω και ναι, δεν είχα ασχοληθεί με τον λόγο θέμα αυτής της πάτιας. Τέλος πάντων, έτσι και τώρα τρία συνεχόμενα περιστατικά με επιστροφές ζώων. Παράξενη σύμπτωση, ειδικά τα που είναι μαζικά. Πρώτα το περιστέρι, μετά τα ασύλι και η πάπια. Κυριολεκτικά το ένα μετά το άλλο ήρθανε. Τέλος πάντων, έτσι και αυτό. Δεν σημαίνει τώρα ότι κάθε ζώο που θα δίνω θα το μαζεύω πίσω. Έτσι και με αυτά τα τρία. Αυτό λοιπόν ήταν μικρό βίντεο, έτσι, για αυτή την πάπη, γιατί έτσι κι άλλως θα την έβλεπαν κάποιοι σε βίντεο και θα ρωτάγαν, οπότε είπα να κάνω ένα τυπικό βίντεο που να λέω ότι επέστρεψε. Δεν λέω ότι επέστρεψε μόνιμα, αλλά προς το παρόν επέστρεψε. Αυτά λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο, αντίο.